Κώστας, είδε και μια φωτογραφία στην οποία ο πατέρας του πλαισιώνεται από τις επίσης bodybuilders αδερφή του Μαριάννα και τη θεία του Μαρία Βασάλου. Και τώρα να κάνω την κουφή, παύλα ρητορική, παύλα κουλή ερώτηση της ημέρας. Δεν κληρονομείται το χάρισμα, το δουλεύεις κιόλας. Δηλαδή, θέλω να πω, παιδί μου, έχεις ένα DNA. Όχι, το οποίο. Αυτό δεν είναι μόνο παιδιά το DNA, δεν γεννιέται κανείς με το DNA. Πόση ώρα γυμναστική. Πόση ώρα γυμναστική απαιτείται για να πετύχει. Τώρα ας το μην το ψάχνουμε στο ζήτημα. Ναι, γιατί απαιτούνται και άλλα πράγματα. Εννοώ φυσίες, υπομονή κτλ. Αλλά σας αρέσουν οι γυναίκες που κάνουν αυτό το πράγμα. Εσύ θα μας πεις που είσαι άντρας, εμείς θα σου πούμε μας αρέσουν. Εμένα οι τόσο γραμμωμένοι δεν μ' αρέσει. Αλλά οι γυμνασμένες εμένα μ' αρέσουν. Και η Ειρήνη στην... Παπαδοπούλου είναι στο όριο. Δηλαδή, ρε παιδί μου, δεν ξέρω, μου αρέσει να είναι γυμνασμένη γυναίκα. Αλλά όχι να διαγράφονται οι 7 κιλιακοί και να λέω πρώτη σειρά, δεύτερη σειρά. Η Ειρήνη, τώρα που έχει αδυνατήσει μέσα στο παιχνίδι, τώρα φαίνονται ακόμα πιο πρισμένοι οι μύες. Όταν ήταν έξω, που ήταν λίγο καλύτερη, ναι, ήταν το συγκλονιστικό το κορμί. Πάντως είναι ωραίο κορίτσι όπως και να έχει. Απλά εντάξει, τώρα σου λέω περιορέξεις. Γελάσα τόσο. Έτσι όπως κάθονται, ξέρετε τι μου θυμίζει. Σαν το μυστικό δείπνο είναι. Ναι, έτσι όπως έχουν κάνει στο τραπέζι. Στους έξι παίκτες. Ας εστιάσουμε, θα συμφωνήσω. Λοιπόν, έχουμε την ψηφοφορία. Να ξανακάνω mirroring. Για να δούμε. Αγγελόπουλος 43. Λοιπόν, ο Γιώργος Αγγελόπουλος λοιπόν είναι πρώτος με το 42%. Δικαίως, είναι ωραίο παιδί. Και ξέρεις κάτι, αυτή η τάση που έχει φυγή από μόνωση και αυτό το λίγο να ρωτήσω που θέλει τώρα να διαφοροποιείται από το παρεάκι, τον κάνει ακόμα πιο μυστηριώδη και ελκυστικό. Είδα κάποιος έχει ψηφίσει τον Πάνο και έχει 2%. Στα 1000 άτομα περίπου που έχουν ψηφίσει, είναι το 2% αυτή τη στιγμή είναι 1444 ψήφοι. Και 20 άτομα. 30 20. Άτομα βρήκαν τον Πάνο πάρα 20, πολύ σεξι. 20 άτομα βρήκαν τον Πάνο. 1400 μπορεί να είναι τα ξαδέρια του και η μάνα του και μπορεί να έχει μεγάλο σόι, καλά σου λέει. Μπορεί να είναι λοιπόν, να πω τα αποτελέσματα. Για πες, για πες. Είμαστε στο mediafree.gr. Πρώτος είναι ο Αγγελόπουλος με 42%, σχεδόν τα μισά ποσοστά. Ο Βασάλος, που είναι ομοιώδης, που έχει και το bodybuilding στην οικογένειά του, το DNA του γραμμένο και αποτυπωμένο, είναι στο 30%. Για κάτσε να δούμε. Και μετά, όντως, είναι ο Μπόγης, με 6%. Λοιπόν, ο Κώστας Κοκκινάκης έχει 3%, ο Σπαλιάρας έχει 2%, ο Κώτος 2%. Ο Πάνος με τον Σπαλιάρα έχουν το ίδιο. Ρε Γιάννη, τζάπα οι 4.000, δεν θα πει. Δηλαδή, πραγματικά, πολύ κρίμα όλη αυτή η γυμναστική. Για να μπουν οι 4.000 να ψηφίσουν. Να μην κάθονται στις ταβέρνες να φάει ένα χταποδάκι, ένα αυτό. Να κάνουν συγγνώμη, παιδιά, ο Χρανιώτης, που κι αυτός είναι ωραίος άντρας, 1%, ούτε η οικογένειά του δεν τον ψήφιζε. Με το ίδιο με τον Τζάνγκ. Δεν το ξέρουν. Είναι το ίδιο με τον Τζάνγκ. Λοιπόν, για να κινητοποιηθεί το κοινό του κάποιου. Για οι 4.000 να μπουν να ψηφίσουν. 4.000, πού είναι αυτά τα κορίτσια, δηλαδή. Να αποκατασταθεί λίγο η κατάσταση. Δεν γίνεται. Πάντως ο Μπο, θα πω κάτι. Έχει αυτή την ομορφιά, τη λίγο πιο μπρουτάλ, που αρέσει και σε συγκεκριμένη μερίδα κόσμου. Δηλαδή, τι εννοώ. Που σου αρέσει να είναι λίγο πιο μειώδης, με τριχοφία, με μουσια. Εγώ νομίζω ότι ο Μπο γίνεται εγωιστικός και ωραίος από το χαρακτήρα του. Από το χαρακτήρα του, γιατί είναι τόσο πλακατζής, δεν είναι κρύος, δεν είναι ξινός, δεν είναι απόμακρος. Είναι αγαπησιάρης, δεν θα πει κακή κουβέντα για κανένα. Θα συμφωνήσω, αλλά πέρα από την προσωπικότητα, και έχεις απόλυτο δίκιο, είναι αυτό το στυλ το με τα μουσια και το μειώδες, που αρέσει σε πολύ κόσμο. Καλά, και ο Σπαλιάρας, άμα όχι, το αφήσει δηλαδή, να μάξει. Εννοείς, ας πούμε, όχι σε πολλές γυναίκες, γενικά σε πολύ κόσμο. Σε πολύ κόσμο, δεν το... Εντάξει, καταλάβαμε. Ωραίος άντρας αρέσει και σε γυναίκες και σε άντρες που λένε άτι, ωραίο παιδί. 6% πήρε, να το παραδέχονται. Τρίτος είναι, ρε Δημήτρη μου, περίμενες εσύ ο Μπόνα είναι τρίτος. Να μπουν λίγο οι 4.000 από το χανταμπάκι, ας πούμε, και το Σπαλιάρα. Ο Βασάλος πάντως. Ο χανταμπάκι μπορεί να σου κάνει ένα για μοντέλο, γιατί γράφουν και λεζάντα από κάτω, παρουσιαστή μοντέλο. Εκεί είναι πολύ συγγνώμη. Έτσι δήλωσε. Έλα πάω να δηλώσω κι εγώ. Μίστερ Κόσμος, θα το γράψουν από κάτω. Υπάρχουν φωτογραφίες, υπάρχουν φωτογραφίες και καμπάνιες που έχει κάνει. Που άμα τις δεις, είναι πολύ ωραίος. Τώρα εκεί είναι ταλαιπωρημένος και δεν του ταιριάζει αυτό. Ενώ όταν δεν ήταν ταλαιπωρημένος, είχε άλλο. Θα τον βρω τώρα. Εδώ ένας άλλος δήλωσε πρώην μισθοφόρος. Αυτός είναι μισθοφόρος. Τι επάγγελμα είναι, δηλαδή σε τη σκύλη. Αυτοί μου πάνε και φυλάνε τα καράβια. Φυλάνε τα καράβια από την άλλη. Ρε παιδιά, εγώ το πρόβλημα. Το πρώην είναι. Δηλαδή σαν να πας εσύ αφού έχεις τελειώσει μια καριέρα και να λες πρώην ηθοποιός. Εγώ το μισθοφόρο. Πρώην παρουσιαστής. Ευτυχώς τους παρουσιαστές, μια φορά παρουσιάστρια, πάντα παρουσιάστρια. Εδώ αναφέρουμε ως παρουσιάστριες άλλες που κάνανε μια εκπομπή πριν 20 χρόνια. Πρώην υπουργός, πρώην βουλευτής,
Πρώην Deliveras. Καταρχήν, είναι όπως once πρόεδρος, always πρόεδρος. Δεν έχεις ακούσει αυτό που λέει ο Δημήτρης. Μπαίνεις σε ένα καφενείο και λες καλημέρα πρόεδρε και γίνανε 20 άτομα. Στο τόπι, στο κολονάκι μα πας και φωνάξεις πρόεδρε και οι καρέκλες θα γυρίσουν. Σωστό. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά. Ο Βασάλος, παρόλο που είναι τόσο γυμνασμένος και θα έλεγε κανείς ότι εντάξει και ο Σπαλιάρας είναι πολύ γυμνασμένος, είναι γρήγορος στα παιχνίδια, δηλαδή έχει ταχύτητα. Ο Σπαλιάρας κάπου είναι το παιδάκι, ρε. Είναι μαχητικός. Ο Σπαλιάρας κοντεύει 50. Ο Σπαλιάρας κοντεύει 50. Τι λες καλέ και εσύ. Τι λέω. Σιγά μην είναι και 60, ρε. Όχι. Κοντεύεις, εσύ, δεν είναι. Ο Σουγιανής. Ναι. Σαν και εμένα, παιδιά, είναι. Ένα χρόνο μικρότερος είναι. Ένα χρόνο νομίζω μικρότερος μου. Ναι, αλλά από τα 16 βγήκε στο modeling, δηλαδή. Δεν αποκλείεται. Η Καγιά δεν βγήκε από τα 12. Άλλο τα κοριτσάκια. Βασιλάκι μου, σε πιάσανε στο στόμα τους και τα άλλα κανάλια.